Γεια σας, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μιλήσουμε για την ώρα. Και στο τέλος του μαθήματος θα κάνουμε μερικές ασκήσεις. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Για να μάθουμε την ώρα, ρωτάμε τι ώρα είναι. Η απάντηση πρέπει να είναι η ώρα είναι ή μπορείτε να πείτε απλά είναι την ώρα. Ας το δούμε λοιπόν πιο αναλυτικά. Για παράδειγμα λέμε η ώρα είναι 1 ή η ώρα είναι 1 ακριβώς ή μπορείτε απλά να πείτε είναι 1 ή είναι 1 ακριβώς. Μετά λέμε η ώρα είναι 2 ή 2 ακριβώς, η ώρα είναι 3 ή 3 ακριβώς, η ώρα είναι 4 ή 4 ακριβώς, η ώρα είναι 5 ή 5 ακριβώς, η ώρα είναι 6 ή 6 ακριβώς, η ώρα είναι 7 ή 7 ακριβώς, η ώρα είναι 8 ή 8 ακριβώς, η ώρα είναι 9 ή 9 ακριβώς, η ώρα είναι 10 ή 10 ακριβώς, η ώρα είναι 11 ή 11 ακριβώς και η ώρα είναι 12 ή 12 ακριβώς. Επίσης μπορείτε να πείτε το εξής. Η ώρα είναι 12 το μεσημέρι ή η ώρα είναι 12 το μεσάνυχτα. Μπορείτε να πείτε η ώρα είναι 1, 2, 3 το πρωί ή το μεσημέρι. Μετά μπορεί να είναι 4, 5, 6 το απόγευμα ή 8, 9, 10 το βράδυ. Ας δούμε τώρα την ώρα πιο αναλυτικά και θα πούμε και τους δύο τρόπους που μπορείτε να πείτε την ώρα. Ξεκινάμε λοιπόν. Λέμε είναι 1 ή είναι 1 ακριβώς. Είναι 1 και 5. Είναι 1 και 10. Είναι 1 και 15 ή είναι 1 και 4. Είναι 1 και 20. Είναι 1 και 25. Είναι 1 και 30 ή είναι 1,5, είναι 1 και 35 ή είναι 2 παρά 25. Είναι 1 και 40 ή είναι 2 παρά 20. Είναι 1 και 45 ή είναι 2 παρά 4. Είναι 1 και 50 ή είναι 2 παρά 10. Είναι 1 και 55 ή είναι 2 παρά 5. Και είναι 2 ή 2 ακριβώς. Και τώρα θα σας δείξω πώς μπορείτε να πείτε αντί για και μισή, δηλαδή για παράδειγμα είναι 1 και μισή. Πώς μπορείτε να το πείτε με διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή μπορείτε να πείτε αντί για 1 και μισή, 1,5. Αντί για 2 και μισή, 2,5. Αντί για 3 και μισή, 3,5. Αντί για 4 και μισή, 4,5. Αντί για 5 και μισή, 5,5. Αντί για 6 και μισή, 6,5. Αντί για 7 και μισή, 7,5. Αντί για 8 και μισή, 8,5. Αντί για 9 και μισή, 9,5. Αντί για 10 και μισή, 10,5. Αντί για 11 και μισή, 11,5. Και αντί για 12 και μισή, 12,5. Και τώρα θα κάνουμε μερικές ασκήσεις για να μπορείτε να κατανοήσετε την ώρα, δηλαδή να μπορείτε να καταλάβετε τι ώρα είναι όταν σας πει κάποιος την ώρα
και για να μπορείτε να πείτε κι εσείς οι ίδιοι τι ώρα είναι. Έτσι λοιπόν, στην πρώτη άσκηση θα σας λέω την ώρα και με τους δύο τρόπους όπου χρειάζεται και εσείς θα πρέπει να επιλέξετε τη σωστή απάντηση. Η ώρα είναι 8:30 ή είναι 8:30. Ποια από τις εικόνες είναι η σωστή? Και η σωστή απάντηση είναι η δεύτερη εικόνα. Είναι 1:04. Ποια είναι η σωστή? Και η σωστή απάντηση είναι η δεύτερη εικόνα. Η ώρα είναι 5. Και η σωστή απάντηση είναι η τρίτη εικόνα. Η ώρα είναι 12:25. Ποια είναι η σωστή εικόνα? Και η απάντηση είναι η πρώτη εικόνα. Και τέλος, η ώρα είναι 11:05. Και η σωστή απάντηση είναι η δεύτερη εικόνα. Ας περάσουμε τώρα στην δεύτερη άσκηση. Εδώ θα σας δίνω την ώρα και εσείς από το σπίτι σας θα πρέπει να πείτε την ώρα στα ελληνικά και με τους δύο τρόπους όπου χρειάζεται. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο ρολόι. Και η σωστή απάντηση είναι η ώρα είναι 7:25. Πάμε στο δεύτερο ρολόι. Και η απάντηση είναι η ώρα είναι 2:30 ή 2:30. Πάμε στο επόμενο ρολόι. Και η σωστή απάντηση είναι 1 ή 1 ακριβώς. Ας περάσουμε στο επόμενο ρολόι. Και η σωστή απάντηση είναι η ώρα είναι 10:55 ή 11:05. Ας περάσουμε στο επόμενο ρολόι. Και η σωστή απάντηση είναι η ώρα είναι 5:25. Και τέλος, ας περάσουμε στο τελευταίο ρολόι. Και η σωστή απάντηση είναι η ώρα είναι 9 ή 9 ακριβώς. Και σε αυτό το σημείο θα σας δώσω ένα μικρό χρήσιμο λεξιλόγιο
σχετικά με την ώρα. Ας δούμε λοιπόν το πινακάκι. Όπως είπαμε, όταν θέλουμε να μάθουμε τι ώρα είναι, ρωτάμε τι ώρα είναι και απαντάμε η ώρα είναι ή απλά είναι. Μετά έχουμε την ώρα, τα λεπτά, τα δευτερόλεπτα. Επίσης έχουμε το πρωί, το μεσημέρι, το απόγευμα, το βράδυ, τα μεσάνυχτα. Έτσι λοιπόν τελειώσαμε και το σημερινό μάθημα. Θα ήθελα πολύ να γράψετε στα σχόλια πώς τα πήγατε. Σίγουρα χρειάζεται να ξαναδείτε το βίντεο ξανά και ξανά για να μάθετε την ώρα καλύτερα. Αλλά θα ήθελα να μάθω πώς τα πήγατε για πρώτη φορά. Επίσης θα ήθελα να μου πείτε στα σχόλια εάν θεωρείτε ότι οι ασκήσεις που σας βάζω είναι χρήσιμες και βοηθητικές. Γιατί η γνώμη σας μετράει πάρα πολύ για μένα και θα ήθελα να βελτιώνομαι συνέχεια. Αυτά λοιπόν, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε like στο βίντεο εάν σας άρεσε φυσικά. Θα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!